Είναι πολύ σημαντική η προσωπική της καταγραφή. Λέει κάπου στην αρχή ότι τελικά αποφάσισε ότι εμείς θα αποφασίσουμε κατά πόσο η καταγραφή αυτή έχει αξία. Εγώ μπορώ να σας πω ότι έχει πολύ μεγάλη αξία, γιατί καταγράφει απόψεις, θέσεις, συνεντεύξεις και πρόσωπα τα οποία βρέθηκαν σε θέσεις ευθύνης σε μια πάρα πολύ κρίσιμη περίοδο για την ελληνική εξωτερική πολιτική, δεκαετία του 90, με τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, τον εμφύλιο που ακολούθησε, το τέλος του ψυχρού πολέμου, την πτώση του τείχους, την Ελλάδα σε μια μετάβαση. Δεν ξέρω αν έχει ολοκληρωθεί αυτή η μετάβαση, για να είμαι ειλικρινής, αλλά ή αν είναι συνεχής, πάντως ήμασταν όντως σε ένα μεταβατικό στάδιο, πριν γίνουμε μέλη της Οικονομικής και Νομισματικής Κοινότητας, της ΟΝΕ μάλλον, πριν της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης, με πάρα πολλά ζητήματα, προφανώς στα ίμια το 1996, ένα θέμα το οποίο έχει καθορίσει έκτοτε τις σχέσεις μας με την Τουρκία, με μια προωθημένη πρόταση που κάνει μέσα στο βιβλίο για το πώς θα μπορούσε να έχει αντιμετωπιστεί το ζήτημα των ημίων, κάτι το οποίο δείχνει ότι ναι μεν η ίδια διακατέχεται από έναν ιδεαλισμό, αλλά ταυτόχρονα, γι' αυτό και μιλάω για το ρομαντικό ρεαλισμό, ταυτόχρονα όμως έχει και μια ευελιξία. Όχι η ευελιξία η οποία κινείται στα όρια του κινησμού, γιατί πολλές φορές η ευελιξία μπορεί να ξεπεράσουμε το όριο και να φτάσουμε στον κινησμό, που για μένα τουλάχιστον είναι ενοχλητικός. Αλλά μια ευελιξία, μια προσαρμοστικότητα στο να αναζητεί και μέσα από την εμπειρία της λύσης για τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής. Και βέβαια δεν χαρίζεται σε κανέναν, δηλαδή δεν μπορεί κανείς να καταλάβει ποια είναι η απόχρωση, η ιδεολογική ή ακόμα και η κομματική, και προφανώς αυτό είναι το οποίο πρέπει να κάνει ένας δημοσιογράφος. Κάνει μια καταγραφή που θεωρώ ότι στα περισσότερα σημεία του το βιβλίο είναι απόλυτα ρεαλιστικό. Δείχνει ότι έχει βαθιά γνώση ζητημάτων που δεν είναι ευρέως διαδεδομένα. Ας πούμε, κάποια στιγμή στην αρχή μιλάει για την σχολή των φιλότουρκων του Καρλ Μπίλντ, του πρώην Υπουργού Εξωτερικών της Σουηδίας, μιας ιδιάζουσας περίπτωσης, αλλά θέλω να πω ότι πολλά από τα στοιχεία για κάποιον που πλέον κατέχει σχετικά το αντικείμενο αυτό, καταλαβαίνει ότι είναι απότοκο, είναι αποτέλεσμα μιας βαθιάς έρευνας που έχει γίνει από την ίδια και κατ' επέκταση γνώσης την οποία ανέπτυξε. Λέει, ας πούμε, κάπου, γιατί πολλές φορές και στη δημόσια συζήτηση ορισμένοι δείχνουν να πέφτουν από τα σύννεφα για τα γερμανικά οικονομικά συμφέροντα, τα οποία είναι υπέρτερα του σεβασμού των διεθνών συνθηκών. Το έχω σημειώσει αυτό. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, αν κάποιος, ας πούμε, σήμερα αναρωτιέται, μα γιατί η Γερμανία, γιατί η Ιταλία, γιατί η Ισπανία, γιατί άλλες χώρες προσεγγίζουν την Τουρκία, ενώ η Τουρκία φυλακίζει τους ηγέτες της αντιπολίτευσης, ενώ δεν υπάρχει διάκριση των εξουσιών κτλ. Πολύ απλά γιατί τα συμφέροντά τους το επιτάσσουν. Δηλαδή είναι τόσο απλό και απορώ γιατί ορισμένοι ακόμα και σήμερα ηθικολογούν. Είναι σαφές ότι η ίδια έχει στα βάθη των ετών αναπτύξει μια πολύ μεγάλη εμπειρία με πάρα πολλές παραστάσεις και δεν είναι μόνο το φωτογραφικό υλικό που κανείς μπορεί να βρει στο βιβλίο, είναι κυρίως και βέβαια κάποιες εκ των συνεντεύξεων και οι πολλές επαφές που είχε γιατί καταλαβαίνω ότι ήταν πολύ έτσι διείσδυε, ας πούμε, και παρισφρούσε ορισμένες φορές σε συναντήσεις για να καταφέρει να κάνει το ρεπορτάζ. Πρέπει να ομολογήσω ότι δυσκολεύομαι να βρω κάποια αντίστοιχη περίπτωση της Μιρέλας σήμερα. Ας μιλήσω για το διπλωματικό ρεπορτάζ, γιατί δεν παρακολουθώ τα άλλα. Δηλαδή ενός ανθρώπου ο οποίος έχει και τη διάθεση, έχει και την πρόθεση, έχει και την αναλυτική ικανότητα και κυρίως να κάνει ρεπορτάζ. Δηλαδή να μην μεταφέρει, να μην παπαγαλίζει ή να αποστηθίζει ή τέλος πάντων είτε από τη μία να μεταφέρει την μία γραμμή ή από την άλλη την άλλη. Έχει αυτή τη δυνατότητα που το καταλαβαίνει κανείς και στο βιβλίο
Γι' αυτό και είπα ότι δεν υπάρχουν κάποιες αποχρώσεις, ούτε καν αποχρώσεις ενδείξεις για τις απόψεις υπάρχουν, αλλά εννοώ για το ποιο είναι το σημείο αναφοράς αυτό που εκφράζει. Θέλω να κρατήσουμε ότι αυτό που ανέφερε πριν και ο κύριος Καβαλάς, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος είναι σε μία μόνιμη κίνηση, πολλές φορές μπορεί κάτι να χάσει, αλλά το καλό για την ίδια και για εμάς ως αναγνώστες είναι ότι είχε τα σημειωματάριά της, οπότε έκανε την καταγραφή. Και ξαναλέω, εμένα μου αρέσει και δεν μπορώ να βρω, επαναλαμβάνω σήμερα, κάποια αντίστοιχη περίπτωση, ρεπορτάζ, να κάνεις ρεπορτάζ, δηλαδή να μπαίνεις στο βάθος, να είσαι επί του πιεστηρίου, να είσαι υπό συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες, χωρίς τα μέσα και τα εργαλεία που έχουν σήμερα οι δημοσιογράφοι, και να κάνεις ρεπορτάζ. Αυτό για μένα την διαφοροποιεί από τους περισσότερους συναδέλφους της. Μιλάει, μ' αρέσει πάρα πολύ ότι στο βιβλίο μέσα, πέραν το ότι είναι κοινωνός ίδια και γινόμαστε κι εμείς των εμπειριών που έχει αποκομίσει, μιλάει για μύθους, μιλάει για πραγματικότητες, μιλάει για στερεότυπα στην εξωτερική πολιτική, κάνει ειδικές αναφορές στο ζήτημα της Βόρειας Μακεδονίας, πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας, πώς οδηγηθήκαμε στην ενδιάμεση συμφωνία. Έχει κάποιες ανέκδοτες ιστορίες μέσα που εγώ πάντως δεν τις γνώριζα, όχι ότι τα ξέρω όλα σε καμία των περιπτώσεων, αλλά θέλω να πω ότι μου έκαναν εντύπωση και υπάρχει και μια λογική σειρά και συνέχεια σε όλα αυτά. Αναφέρεται στην βαλκανική πολιτική της Ελλάδας, και το λέω αυτό γιατί η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε ξεχάσει τα Βαλκάνια. Δεν θα σταθώ τώρα στους λόγους που αυτό έχει συμβεί, αλλά πάντως τα Βαλκάνια, που ήταν ο φυσικός χώρος διαμόρφωσης και εφαρμογής εξωτερικής μας πολιτικής, πλέον δεν είναι, εδώ και αρκετά χρόνια. Οπότε από εκεί που είχαμε ένα αποτύπωμα και αναφέρεται μέσα η Μιρέλα σε συγκεκριμένες πολιτικές, κυρίως δεκαετίας του 90, σήμερα είμαστε μακριά, πολύ μακριά από τα Βαλκάνια και τα προβλήματά τους, τα οποία εξακολουθούν να είναι μεγάλα. Προφανώς το βιβλίο έχει πάρα πολλά στοιχεία, παρά το γεγονός ότι ολοκληρώνεται το 2010. Έχει πάρα πολλά στοιχεία, ναι, πάνω κάτω. Έχει πάρα πολλά στοιχεία τα οποία, αν τα πάρει κανείς και χωρίς ημερομηνίες τα φέρει στο σήμερα, θα δει ότι λίγο έως πολύ αυτά εξακολουθούν να ισχύουν. Το βιβλίο είναι εξαιρετικά επίκαιρο. Μ' άρεσε καταπληκτικά η πρόταση, η ιστορία μοιάζει κυκλική, και είναι κυκλική και όχι γραμμική, όπως και ο χρόνος, που δεν είναι παρά μία έξυπνη κατασκευή του ανθρώπου για να μην χάνεται ο ορίζοντας των στόχων του.